People, the local people here in Kalymnos, their participation in the festival. Do you think they are as enthusiastic, for example, as... I think they are. They are? No, I think they're very enthusiastic, and I think... Yeah, the ones we've met. Αυτούς που έχουν γνωρίσει είναι. And the other thing is, because we've been traveling into a lot of places, sometimes when a foreigner or somebody from another land comes in with fresh eyes, so to speak, that excites sometimes the people who live here, because this is your place, and sometimes it takes maybe a little different point of view. Πολύ σωστό. Λέει, μερικές φορές λέει, χρειάζεται κάποιον ξένο να έρθει για να δείξει, να δει μάλλον με τα μάτια του από μια άλλη οπτική γωνία και να δείξει και στον ντόπιο πληθυσμό το τι βλέπουν, και έτσι εντυπωσιάζονται και οι ίδιοι, δηλαδή ενθουσιάζονται με αυτό. Αυτό είναι γεγονός και γι' αυτό ήθελα να το τονίσουμε. Γιατί γίνονται πολλά πράγματα τα οποία δεν τα μετράμε όπως πρέπει, ενώ οι άνθρωποι που έρχονται από το εξωτερικό και έχουν μια άλλη εμπειρία τα βλέπουν τελείως διαφορετικά από τον κόσμο εδώ. A lot of people need this in order to wake up and see what is actually happening in front of them. That's why we make these films. Και το ίδιο πράγμα γίνεται όχι μόνο στο θέμα της κατάδυσης, αλλά και στο θέμα της αναρρίχησης. Φαντάζομαι ότι θα έχουν δει και τα εκπληκτικά τοπία που έχει η Κάλυμνος. Έχουμε δει, βεβαίως, έχουμε δει. He mentions that not only for the diving but also for the mountain climbing, that Kalymnos is also very well aware of. And he asked if we have seen the locations. I've seen the locations, but underwater mountain climbing. Και κάτω από το νερό και πάνω από το νερό. Νομίζω ότι έχετε κάποιο κινητό ανοιχτό, να το κλείσουμε. Να συνεχίσουμε λοιπόν την κουβέντα με την κατάδυση, ένα λεπτό να κάνουμε αυτό το διαφημιστικό διάλειμμα που πρέπει. Μανώλη, να κλείσουμε το τηλέφωνο. Ευχαριστώ. Και να πούμε ότι έχει ένα πολύ πλούσιο πρόγραμμα από εδώ και πέρα, μέχρι και την ημερομηνία που τελειώνει το φεστιβάλ. Είναι στις 28, στις 31. Στις 31, Παρασκευή 31 Αυγούστου. Και γνωρίζω ότι τόσο ο κύριος Καλογιάννης, δεν ξέρω αν και η κυρία Κλαρίτα θα είναι και εισηγητές σε κάποια θέματα τα οποία γνωρίζουν και καλά. He's asking if you're going to be introducing any of the subjects during the festival. Just on the night that but there's a surprise because I brought another special film. And it's short, but it's good for the people of Kalymnos to see, because it's our experience around the world for like the last 30 years. And there's a small section about the Greek sponge divers, but it's good representation, and so the people can see, they can compare to what they have here. Θα είναι εισηγητές σε μια ενότητα που θα προβληθούν κάποια ντοκιμαντέρ. Υπάρχει επίσης και μια έκπληξη. Ένα σύντομο ντοκιμαντέρ που θα δείξει ο κύριος Καλογιάννης και η κυρία Μπέργκερ, που είναι οι εμπειρίες τους ανά τον κόσμο τόσα χρόνια στις καταδύσεις. Αλλά έχει και ένα μικρό κομμάτι που έχει να κάνει και με την... Και γνωρίζουμε ότι, όπως μας είχατε πει και προηγουμένως, εκτός από τα ντοκιμαντέρ αυτά τα οποία έχουν δουλέψει και για το National Geographic, προτίθεται μάλλον να κάνει και κάποια δουλειά και για το συγκεκριμένο, για το φεστιβάλ της Καλύμνου και για τις καταδύσεις εδώ. Ναι, αυτό ακριβώς κάνουμε και συνεργαζόμαστε γι' αυτό ακριβώς. Πολύ ενδιαφέροντα όλα αυτά. Νομίζω ότι πρέπει να ακουστούν, να τα γνωρίσουν. Ίσως κάπου ιστορούμε στη διαφήμιση, έτσι όπως κατάλαβα. Στην προβολή νομίζω ίσως να είναι και στον ενθουσιασμό λιγάκι. Γιατί η αλήθεια είναι ότι μέσω κάποιου γνωστού την Κάλυμνο έμαθα για το φεστιβάλ και ήταν ο ενθουσιασμός αυτός και ένα DVD που είχε, που είδαμε σπίτι του στην Αθήνα, που μας έδειξε που είχε κάνει κάποιος Σουηδός. Πριν το 1964 ήτανε. Και ενθουσιάστηκα και εγώ, δηλαδή μου μετέδωσε αυτόν τον ενθουσιασμό και από τότε με έφερε σε επαφή να δούμε τι άλλο μπορούμε να κάνουμε, να προβληθεί περισσότερο. Γιατί
είναι η αρχή των καταδύσεων εδώ πέρα, ήρθε αργότερα ο Κουστό, έχουν οι καταδύσεις πάει σε άλλα επίπεδα. Όλα ξεκίνησαν όμως από εδώ πέρα. Και νομίζω είναι πάρα πολύ σημαντικό, ιδίως από τη στιγμή που έχουν πάει και Έλληνες στο εξωτερικό, και όπως θα σας πει και ο κύριος Καλογιάννης, πώς έχουν πάρει όλη αυτή την τεχνογνωσία και την έχουν πάει στο εξωτερικό και ζει ολόκληρη πόλη που είναι γεμάτο Έλληνες. Αυτό ακριβώς ήθελα να το ρωτήσω σαν επόμενο ερώτημα. Είναι για το πώς έχει γνωρίσει τους ανθρώπους αυτούς εκεί στη Φλόριντα που είναι Έλληνες και μάλιστα έχει συνεργαστεί και μαζί τους, έχει κάνει μια προβολή μέσω των ντοκιμαντέρ και των φωτογραφιών. He wanted to ask about your experience meeting and working with these people in Florida, the Greek people from Kalymnos, and about the documentary. Since you worked on it. One of our favorite memories. It's, yeah, we always come back. And of course, personally, Clarita can speak for herself, but I'm usually guided by my stomach. So I love Greek cooking. Οπότε να μας πει καλύτερα η κυρία Μπέργκερ, η οποία γνώρισε το θέμα σαν, όχι σαν Έλληνας όπως είναι ο κύριος Καλογιάννης, που έχει τις ρίζες του. I'd like to say something. First of all, I want to thank the people of Kalymnos, the lovely people of Kalymnos, for having us as their guests. And second of all, I want to congratulate them on having a very beautiful island. And maybe they should try to look at the island one day through foreigners' eyes. In other words, one day just decide, I'm going to be a foreigner today. Καταρχήν θα ήθελα να ευχαριστήσω όλους τους ανθρώπους της Καλύμνου και την υποδοχή και φιλοξενία που έχουν κάνει. Επίσης θα ήθελα να πει κάτι, ότι θα ήταν καλό οι Καλυμνιώτες να κοιτάξουν μια μέρα σαν να ήταν τουρίστες στο νησί τους. Δηλαδή ερχόμενοι εδώ πέρα να δουν μέσα από άλλα μάτια, αν μπορούν, τι όμορφο που είναι αυτό το νησί. Τους έχει πνίξει η καθημερινότητα και τα προβλήματα και δεν μπορούν να δουν όπως το βλέπουν βέβαια. They're drowned by everyday life, so they cannot see it. Είναι μια πραγματικότητα αυτή. Πιστεύουμε όμως ότι εκδηλώσεις όπως αυτές που γίνονται προωθούν και προβάλλουν το νησί, αλλά μέσα από τα λόγια και των καλεσμένων και την προβολή που γίνεται θα έχουν και μια αλλαγή στον τρόπο συμπεριφοράς και σκέψης για τα συγκεκριμένα θέματα. Θα ήθελα να μου πείτε αν γνωρίζετε άλλα φεστιβάλ παρόμοια με αυτό της Καλύμνου. Άλλα φεστιβάλ όχι. Έχω μέσα από το περιοδικό Greek Diver γίνονται κάποιες εκδηλώσεις σίγουρα και σίγουρα θα προσπαθήσουμε να προβάλλουμε και όλη αυτή την εμπειρία μέσα από αυτό το περιοδικό. Αλλά θεωρώ ότι θα πρέπει να είναι ένα από τα μεγαλύτερα φεστιβάλ παγκοσμίως εδώ στην Κάλυμνο, γιατί εδώ είναι η πηγή. Ό,τι και να κάνουμε, είναι ένας πλούτος. Άρα πρέπει να προβληθεί αυτό και πρέπει, νομίζω, δεν είναι θέμα μόνο των δημάρχων και των δημοτικών συμβούλων να κάνουν αυτή τη δουλειά. Θεωρώ ο κάθε Καλυμνιώτης μπορεί να συμβάλλει σε αυτό και με παραδοσιακά φαγητά, μουσικές. Θα ήταν πολύ ενδιαφέρον να ακούσουμε. Γιατί παράλληλα με γνωρίζει και την παράδοση του τόπου, τα ήθη και έθιμα. Που δεν είναι μόνο οι σφουγγαράδες, έχει πάρα πολλά, πιστεύω, να προσφέρει η Κάλυμνος. Εγώ θεώρησα με το που φτάσαμε εδώ πέρα ότι ήταν από τα καλύτερα μυστικά της Ελλάδας. Δεν υπάρχει τόση προβολή της Καλύμνου και θα έπρεπε να υπάρχει. Και το ίδιο ερώτημα θα ήθελα να κάνω και στην κυρία Μπέργκερ και στον κύριο Καλογιάννη, αν γνωρίζουν στον κόσμο που έχουν τόσα χρόνια για φεστιβάλ και... Are you aware of any other festivals like the one here in Kalymnos, anywhere in Greece or outside, internationally? We're not familiar with any. I'm not. This is very unique. The people are coming from all over the world, just about, to hone their skills to better their